Γεια σας. Ναι. Είμαι καλά. Ας πούμε το Θέμιμιρ, κάδεμο κέιτς. Επειδή κάνουμε του παρπούνταν μηνοπρίτης, πρεζαδέν έχει, γιοκ. Ευχαριστώ παλέμια ίσον por ενδιαφέρον και μπρόνι κορμούα. Η κάμαρβες το τώρα πάλα δεκτό. Η ουρά είναι με φαμίλια του αια. Ζω τον αντιγμό η παιδιά σε... Δεν τα βλέπουμε καλά τα πράγματα. Έχει και χειρότερα, εντάξει, δεν λέω. Αλλά εγώ δεν μπορώ πια χωρίς δουλειά, γιατί η δουλειά με κρατάει ζωντανή. Euro githamirat. Güzel bayramın. Ne Müslümanat? Γεια σας. Δεν και κάτω.